απελευθερώθησαν οι ψυχές μας από τα χέρια του διαβόλου και τα σώματά μας με την Ανάστασή σου έγιναν αθάνατα. Κράτησέ μας δυνατούς και υγιείς. Σβήσε τις ορέξεις της σάρκας μας και κάθε τι που μας φέρνει σε ασωτεία. Δώσε μας σοφροσύνη και σεμνότητα. Φύλαξέ μας, Κύριε, από βουλής και γλωσσοφαγιάς κακών ανθρώπων, από συκοφαντίας πονηρών ανθρώπων και ευνηδίου αρρωστίας και πτώσεως. Φύλαξόν μας από οργής, από αράς, από κατάρας, από διαβολικών πειρασμών, ώστε να περάσουμε και την παρούσα ζωή. Όπως εσύ, Κύριε, θέλεις, πολλαπλασιάζοντας το τάλαντό μας, ώστε με την άπειρη εσπλαχνία σου και τη συμπάθειά σου γίνουμε άγιοι της Θείας σου χάριτος και της αιωνίου μακαριότητος. Σε ευχαριστώ, Κύριε, γιατί εμακροθύμησες για τα παραπτώματά μου και μέχρι τώρα δεν με τιμώρησες. Σε ευχαριστώ, Κύριε, γιατί δεν θέλεις το θάνατο του αμαρτωλού μέχρι να επιστρέψει και να ζήσει στην αιώνια ζωή. Σύσε, Κύριε, ανεξίκακος, μακρόθυμος και πολυέλεος. Συ, Κύριε, είσαι ο κυβερνήτης της ζωής μου και εσύ μπορείς να οδηγήσεις τη ζωή μου στο θέλημά σου, όπως γνωρίζει η εσπλαχνία σου. Σκύψε, Κύριε, και δώσε μου προσοχή και άκουσέ με τα αιτήματά μου. Κύριε, ελέησόν με. Δώσε υγεία στην ασθενειά μου. Συ που ξεχυλίζεις από καλοσύνη και χριστότητα. Συ, Κύριε, με προκαλείς κοντά σου και με ευεργετείς πάντοτε κι εγώ σε αποστρέφομαι. Δώσε μου, Κύριε, κατάνοιξη και τη σκληρή και πέτρινη καρδιά μου. Μαλάκωσέ την και συγχώρησέ με για τα αμαρτήματά μου που διέπραξα όλες τις ημέρες της ζωής μου. Ταν εν ενέργο και λόγο, ταν εν γνώση και εν αγνία. Τρέξε γρήγορα, Κύριε, και βοήθησό με και ας μην με νικήσουν οι αμαρτίες μου, που είναι περισσότερες από την άμμο της θάλασσας. Ας μην με επηρεάζουν οι πονηρίες φαντασιώσεις των δαιμόνων, η νεκτερινή φόβη μου, και στο δρόμο μου ας βρίσκεται συνειδοπόρος άγρυπνος, ο φύλακας μου άγγελος, και ο νους μου πάντα να φωτίζεται από το ανίστακτο και άγρυπνο βλέμμα σου. Χάρισε αγάπη στη ψυχή μου και ήσυχη συνείδηση για να μπορώ να κοιμάμαι ήσυχα μετά από τον κόπο της ημέρας και η γλώσσα μου να γίνει όργανο που θα σε εμνεί και θα σε ευλογεί και θα σε δοξάζει ακόμα και τη νύχτα. Λύσε με, Κύριε, από τις αλυσίδες των παθών μου που με σφίγγουν. Συ που μπορείς να λύνεις όλους τους δεμένους από το διάβολο. Συ που θεραπεύεις τα ψυχικά τραύματα. Συ που συγχωρείς τις κρυφές αμαρτίες και τις σκέψεις μας. Συ, Κύριε, που γρήγορα προσφέρεις την αγάπη σου και την εσπλαχνία σου και πολύ αργά τιμωρείς, γιατί δεν θέλεις το θάνατο του αμαρτωλού και την απώλειά του. Συ που δεν αποστρέφεσαι από τα δάκρυά μας και δεν γυρίζεις το πρόσωπό σου περιφρονητικά από εμάς. Συ, Κύριε, φώτισέ μας με το φως σου και με την αμέλειά μου έσβησε σαν τη λαμπάδες των μωρών παρθένων. Χάρισέ μου κάποια μικρή προθεσμία για να επιστρέψω σε σένα και μετάβαλε τη θλίψη μου και τα δάκρυά μου σε χαρά. Διώξε από μένα τη λύπη και το στεναγμό. Άνοιξε μου τη θύρα της βασιλείας σου και της εσπλαχνίας σου, να είμαι μαζί σου και μαζί με εκείνους που αγαπάς, που λέγονται Άγιοι και που είναι φίλοι μου και τους αγαπώ. Αξίωσέ με να απολαμβάνω το φως του προσώπου σου και την αιώνια μακαριότητά σου. Βοήθησέ με, Κύριε Ιησού Χριστέ, να μην αμαρτάνω και να ακολουθώ πάντα το θέλημά σου. Μη με αφήσεις να χαθώ εξαιτίας των αμαρτιών μου. Λυπήσου με το πλάσμα σου. Δώσ' μου δύναμη γιατί είμαι ασθενής. Μη με αφήνεις εγκατελειμμένο, γιατί μόνο με σένα να γνωρίζω Θεό και σε σένα καταφεύγω. Ας τραπούν όσοι εχθροί μου και ας έχουν επαναστατήσει εναντίον μου. Τους συγχώρησέ τους. Ας μάθουν ότι εσύ θα σώσεις τη ψυχή μου, γιατί ένα ακακίαν μου επορεύθην. Θυμήσου και εμένα, Κύριε, του αμαρτωλού και αχριουδούλου σου, που μου μνημονεύσει πάντα το Άγιο και προσκυνητικό σου όνομά σου. Αξίωσέ μου να σε αγαπώ, προσθέτοντάς μου πίστη και το Άγιο φόβο σου, για να πράττω το θέλημά σου, γιατί δεν υπάρχει άλλος Θεός όμοιος σε σένα, πιο δυνατός και πιο φιλάγαθος, που βοηθάει εκείνους που τον παρακαλούν
παρακαλούν και σώζει εκείνους που ελπίζουν στο Άγιο όνομά σου. Ναι Κύριε, εσύ που με τη φιλανθρωπία σου νικάς και τα πιο μεγάλα ανθρώπινα πτέσματα, γιατί και από την πιο μεγάλη αμαρτία είναι το πιο μεγάλο έλεος σου και η αγάπη σου, και έτσι καλύπτεις όλα τα πλήθη των αμαρτιών μας και δεν μας ανταποδίδεις σύμφωνα με τις αμαρτίες μας, ούτε και μας τιμωρείς ανάλογα με τις αμαρτίες μας. Πράξεις, διότι είσαι ο μόνος και αναμάρτητος και ανεξίκανος Κύριος. Βοήθησό με Κύριέ μου, βοήθησό με εμένα την αμαρτωλή να έρθει στον παράδεισό σου, βοήθησό με να βοηθάω πάντα τα προβλήματά μου και να βοηθάω τα προβλήματα του κόσμου. Βοήθησό μου πάντα να μου δώσεις τη φώτιση και το πνεύμα μου να είναι πάντα στραμμένο προς εσένα. Βοήθησέ με πάντα να είμαι ταπεινή και να αγαπώ όλους τους ανθρώπους, ακόμα και τους εχθρούς μου. Από εμένα, ευλογείτε Κύριέ μου το όνομά μου, η Φηγένεια διχώνη μοναχή. Ευλογείτε Κύριέ μου, σε ευχαριστώ. Αμήν.